Φίλοι μου, γεια σας. Άλλη μια ανέμεση, άλλο ένα ταξίδι στην γνώση, στη φιλοσοφία, στη σοφία του Θεού. Και πριν αρχίσω θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους σας και σε όλες να είστε ευτυχισμένοι, να είστε χαρούμενοι, να έχετε υπομονή και εγκαρτέρηση, γιατί όπως έχω πει και σε άλλες εκπομπές, δεν είμαστε σε έναν κόσμο που θα τον φτιάξουμε, δεν είμαστε σε έναν κόσμο που εδώ ζούμε. Είμαστε σε έναν κόσμο που πρέπει να περάσουμε με επιτυχία την αποστολή μας εδώ ή την προβολή μας εδώ. Με αυτό το σκεπτικό μην έχετε απαιτήσεις τελειότητος και απολαύσεως των αγαθών εις το έπακρον. Σήμερα, τώρα πριν ανοίξω την κάμερα να σας μιλήσω, όπως συνήθως ξέρετε ότι εγώ δεν λέω τι θα πω ή τι θα συζητήσω ή ποιο είναι το θέμα μας, αλλά ανοίγω και μιλάω. Ανοίγω την εκπομπή ή την κάμερα και μιλάω. Θέλω να σας μιλήσω για ένα θέμα που όπως το έχω συλλάβει εγώ και που με πάρα πολύ λανθασμένο και επίπολαιο τρόπο δεν εγγράφει στο κόκκινο βιβλίο και στο λευκό, νομίζω το πρώτο, ο ορισμός και η έννοια της αγάπης. Πιστέψτε με, όπως θα δείτε και εσείς στη συνέχεια, ότι ποτέ, μα ποτέ δεν έχει αναλυθεί με τον τρόπο που θα σας αναλύσω τι είναι αγάπη. Γιατί όλοι θεωρούν ότι η αγάπη είναι ένα συναίσθημα που αγαπάς, μοιράζεσαι, κάνεις, ικανοποιείσαι, ευχαριστιέσαι, δηλαδή αόριστα πράγματα με σκοπό την συναισθηματική ικανοποίηση, την ειδονή του εαυτού μας. Θέλω να γνωρίζετε ότι η αγάπη είναι η δύναμης, η πέμπτη δύναμης, η οποία ενώνει τις άλλες 4 δυνάμεις. Θα σας μιλήσω λίγο με την ορολογία και την ενοιολογία της φυσικής, ας πούμε. Είναι οι γνωστές, υπάρχουν οι 4 δυνάμεις της φύσεως, οι οποίες είναι, η πρώτη είναι η παγκόσμια έλξη, δεύτερη είναι ο ηλεκτρομαγνητισμός, τρίτη και τέταρτη ασθενείς και ισχυρές πυρηνικές δυνάμεις. Υπάρχει όμως και μία πέμπτη, αυτή που προσπαθούσε να κάνει ο Αϊνστάιν, αλλά λόγω του ότι απήχε πάρα πολύ από την ολοκληρωμένη έννοια της πέμπτης δύναμης γι' αυτό και απέτυχε. Ο σκοπός του πειράματός του ήταν να φτάσει να κάνει
ενοποιημένα πεδία. Αυτός όμως κατάφερε μόνον να κάνει ένα ενιαίο πεδίο. Τον προσπερνάμε. Αυτές οι 4 δυνάμεις κάπως σχετίζονται μεταξύ τους. Καθώς επίσης και τα 4 στοιχεία που δομούν τα σύμπαντα, τα οποία είναι στερεό, υγρό, αέρινο, πύρινο και ένα 5ο, ο αιθέρας. Το 5ο δεν το δέχεται η επιστήμη. Στο βιβλίο μου που θα βγει αναλύω και αποδεικνύεται ο αιθέρας και μηδενίζεται η σχετικότητα του Αϊνστάιν και ό,τι έχει γράψει κλέβοντας την Ελλάδα. Αυτές όμως οι 5 δυνάμεις, οι 4 δυνάμεις, κάπως πως ενώνονται, σχετίζονται. Η παγκόσμια έλξη, ηλεκτρομαγνητισμός, ασθενείς και ισχυρές πυρηνικές δυνάμεις. Αυτές όλες συνυπάρχουν και σχετίζονται. Η δύναμη η οποία σχετίζει τις 4 δυνάμεις είναι η 5η δύναμη, η οποία τις κάνει να συνυπάρχουν όλες αυτές. Η δύναμη η οποία ενώνει τις ύλες των συμπάντων, τα στερεά, τα υγρά, τα αέρινα, τα πύρινα και τα αιθέρια, αυτή η δύναμη ενώνει και βλέπουμε και το σώμα μας να αποτελείται από στερεά, υγρά, αέρινα, πύρινα και αιθέρια. Το πύρινο στο βάλουμε φωτιά για να γίνει πιο κατανοητό και πιο φυσικό εδώ κάτω. Και το 5ο είναι το πυρ, το οποίο πυρ είναι ο αιθέρας. Γι' αυτό βάζω το πυρ φωτιά, αλλά ας το βάλουμε πυρ όμως, έτσι, με την έννοια της φωτιάς ως αποτέλεσμα φως, το φωτεινό. Λόγω της πυράς έχουμε το επακόλουθο του φωτός, τη φλόγα που φέγγει, φως, φάος. Αυτές τις δυνάμεις των συμπάντων και αυτές οι ύλες που αποτελούνται τα σύμπαντα, κάποια δύναμη τις κάνει και συν υπάρχουν. Γι' αυτό βλέπετε το συν είναι το σημείο του σταυρού. Συν πρόσθεσης. Συν υπάρχουν. Αυτό το συν, αυτή η δύναμη η 5η που δημιουργεί ενοποιημένα πεδία και που αποτελεί συμπίκνωση των 5 υλών, των σωμάτων, των πλανητών, των γαλαξιών. Υπάρχει μία σχέση που τις ενώνει. Αυτή λοιπόν η δύναμη στις 5 ύλες, μπορούμε να την πούμε βοηθητικά ότι είναι το πνεύμα του Θεού. Προσέξτε, δεν θεουσολογώ, μιλάω βαθύτατα. Δυστυχώς οι λέξεις είναι πάμπτωχες μπροστά στον κόσμο των ενιών του νου. Δεν μπορεί να γίνει περιγραφή
κάποιας ύλης που είναι άγνωστη να περιγραφεί με λόγο, θα απέχει πάρα πολύ από την πραγματικότητα. Μπορείς να δώσεις παρομοίωση και να πεις, ξέρεις, είναι σαν και εκείνο. Μα το σαν δεν είναι αποτέλεσμα. Συνδέεις κάτι που ήδη είναι γνωστό με κάτι το οποίο είναι άγνωστο. Δεν μπορεί το άγνωστο να είναι κάτι σαν το γνωστό. Οπότε και ο όρος αυτός είναι απορριπταίος. Ο ορισμός αυτός. Αφού κατανοείτε ότι όντως τα 5 στοιχεία που διέπουν και που διέπονται οι ύλες όλων των διαστάσεων, και για να σας δώσω να καταλάβετε αυτές οι ύλες, να γίνει πιο εσωτερικό τώρα το θέμα που αναπτύσσω, αλλά με πάρα πολύ πεζά λόγια, για να σας γίνει κατανοητό. Θυμόσαστε την χορδή, τη λύρα του Απόλλωνος. Θυμόσαστε πάλι ότι ο Ιησούς ονομάζεται στην Αποκάλυψη Α και Ω. Δεν είναι αρχή και τέλος, διότι ούτε αρχή υπάρχει κατά τον Θεό, ούτε τέλος. Κάτι που αρχίζει έχει την τελειότητά του όταν φτάνει στον κύκλο του. Το τέλος είναι το τέλειο. Δεν είναι κάτι που τελειώνει, είναι κάτι που είναι τέλειο. Γι' αυτό και το τέλειο στο τέλος κλείνει με όμικρον, που είναι ο κύκλος, η ολοκλήρωση. Ο Κύριος των 7 και τα σεπτά της αρχαιότητος, ο Α και ο Ω, η 7 χορδη λύρα του Απόλλωνος, Α, Ω, Απόλλων, Ω, νη, νους, όπου νη, νους, είναι σφραγίδα. Α, Ω, εγώ είμαι το Α και το Ω. Είναι ο Κύριος των 7 δονήσεων, των 7 αρχικών ήχων, όπου η οκτάβα των 7 ήχων είναι η ψηλή και η δασία. Το ύψιλον και ζητείτε το ι δασί. Ψηλόν, υψηλή, η δασία. Ή ψηλόν, χωρίς αυτό, ή δασί. Δεν βλέπετε καλά, έτσι. Το καταλαβαίνετε αυτό. Έχουμε ντο, ρε, μι, φα, σο, λα, σι, ντο οκτάβα. Ένας πόλος και ο άλλος πόλος, το ζενίθ και το ναδύρ. Οι δύο πολικότητες είναι ψηλόν με δασί, του της πέμπτης δύναμης. 7 τα φωνήεντα, 7 ήχοι. Και ο πρώτος ήχος και ο έσχατος, που είναι οκτάβα του πρώτου, ο ίδιος είναι ντο, ντο, ντο. Αυτή είναι οκτάβα, η βαριά δόνηση. Όλοι οι ήχοι έχουν την οκτάβα τους.
Κάθε ήχος αποτελείται από 5 ύλες. Κάθε ύλη, ένας ήχος, 5 υλικά, ας το πούμε, στοιχεία. Στερεό, υγρό, αέρινο, πύρινο, αιθέριο. Πιάνουμε τώρα το ένα ήχο. Κάθε ύλη, στερεό, υγρό, αέρινο, πύρινο, έχει 7 ήχους. Γιατί έχουμε από το ντο 7 ήχους, από το ρε έχουμε πάλι ρε 7 ήχους και λοιπόν κάθε ύλη που διαιρείται βγάζει 7 ήχους και συνεχίζει 5 ύλες, 7 ήχους, 5 ύλες, η αρχική 7 ήχοι. Αυτά όμως συνδέονται μεταξύ τους. Ο Κύριος των 7, που είναι ο ιερότερος αριθμός των Ελλήνων, διότι έχει μέσα του ένα άρεν και ένα θήλυ. Το άρεν είναι το 3, που είναι μονό, το 1. Το θήλυ είναι το 4, που είναι ζυγό. 4 και 3, 7. Ο άνθρωπος αποτελείται από 7 μέλη. 2 τα πόδια, 1 το κορμί, 3, 2 τα χέρια, 5, 6 ο λαιμός και 7 το κεφάλι. Διέπεται από τους 7 ήχους και τις υποδιαιρέσεις αυτών. Οι ήχοι με τις ύλες συνδέονται με την δύναμη που θα την πω πνεύμα, αλλά οι άνθρωποι την ξέρουν και αγάπη. Γιατί αγάπη? Η αγάπη γράφεται με ήττα στο τέλος. Έχω κάνει μια εργασία στο κόκκινο βιβλίο και βάζω τα 5 στοιχεία. Αέρας, α, γάμα, γη, αιθέρας, α, πι, πυρ και και αγάπη, και είδωρ, νερό, είδωρ με ύψιλον. Στην πραγματικότητα είπαμε είναι ήτα. Αυτά τα 5, αν τα διαβάσεις με ύψιλον, σας είπα ότι είναι με ήτα. Θα σας εξηγήσω όμως γιατί το βάζω με ύψιλον. Αυτά τα 5 στοιχεία, όταν τα διαβάσεις με την τάξη που σας την είπα, βγαίνει το όνομα αγάπη. Μια στιγμή. Κάνουμε... Βλέπετε εδώ αέρας, γη, αιθέρας, πυρ και είδωρ. Γιατί το βάζω με ύψιλον το είδωρ? Και πάλι σας λέω είναι με ήτα η αγάπη. Αυτά λοιπόν τα στοιχεία μαζί που συνυπάρχουν διαβάζουμε μία λέξη, η οποία λέξης βγαίνει αγάπη. Γιατί όμως βάζω
ύψιλον, ενώ στην πραγματικότητα είναι ήτα. Ας βάλουμε λοιπόν στη θέση, στην προηγούμενη, στην πρώτη τελευταία θέση του ύψιλον, βάζουμε το ήτα και λέμε αγάπη. Το τελευταίο ήτα δηλώνει το ήλιον. Το ήλιον. Άλλη ροή. Το ήλιον, ο ήλιος, τι άλλο στοιχείο έχει μέσα του? Το ήλιον έχει υδρογόνο. Υδρογόνων ήλιον. Το είδωρ, η ροή, η ρευστότητα του ήλιον ή του υδρογόνου, το οποίο υδρογόνο είναι το πρώτο στοιχείο. Έτσι. Το ήλιον, που είναι δημιούργημα και είναι ιός, έχει το ύψιλον δίπλα, ότι το ήτα είναι ιός. Αυτό το είδωρ, το υδρογόνο, είναι τα στοιχεία που διέπουν τον ήλιο. Υδρογόνο ήλιον. Το είδωρ και ο γόνος, ο οποίος είδωρ και γόνος, τα ρευστά, έχουν την εντολή να γεννούν το όμοιό τους. Γόνος του ύδατος ή γόνος των υδάτων, κατέστησε έγκυα τα ύδατα, λέει για τον Χριστό Ιησού Θεό. Αυτός που κατέστησε έγκυα τα ύδατα, να γεννούν, να γίγνονται. Αυτά που σας λέγω προσπαθώ να σας τα κάνω τόσο απλά που κινδυνεύω να παρεξηγηθώ. Εύχομαι όμως η χάρη του Χριστού δια του Πνεύματος του Αγίου να σας φωτίζει να τα κατανοείτε. Άρα, αφού με το δικό μου τρόπο, τοποθετώντας με τάξη τα 5 στοιχεία της ύλης, βγαίνει οι λέξεις αγάπη. Αν η αγάπη εξομοιωθεί με το άτομό μου και θέλω να την εκφράσω, δεν θα πω αγάπη, θα πω αγαπώ. Το κάνω ρήμα. Πάλι ροή υδρογόνου, μεσονίου αρχή. Αγαπάω, αγαπώ. Αγαπώ. Δηλαδή, τα 5 στοιχεία κάτω από τους ήχους που εγώ έχω φτιαχτεί από το δημιουργό μου, οι 5 ύλες που με αποτελούν, στερεά, αέρινα, πύρινα, υγρά και αιθέρια, αυτά ενωμένα μαζί βγάζουν το ρήμα αγαπώ. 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 Τι αγαπάς? Αγαπώ. Τι αγαπάς? Δεν απαντάει η οντότητα τι αγαπάει, γιατί δεν ξέρει την έννοια της αγάπης, αλλά ξέρει να προφέρει αυτό που αισθάνεται και να λέει το ρήμα αγαπώ. Έχουν μπει σε μία αρμονία οι λέξεις των 5 υλών κάτω από ήχους, γιατί κάθε λέξη που λέμε και κάθε γράμμα, βλέπετε πως μιλάω, είναι μία αρμονία ήχων. Δεν είναι αγαπώ, σε θέλω, κάτω από μία αλφα ηχητική συχνότητα νεκρή. Υπάρχει αρμονία ήχων στις λέξεις μας. Όταν λες λοιπόν
συνειδητοποιείς τις ενώσεις μέσα σου και λες αγαπώ, αγαπώ. Ακούγεται μία φωνή και λέει τι αγαπάς? Εκεί παθαίνεις και λες αγαπώ. Τι αγαπάς? Εκεί δημιουργείται η πρώτη προβολή του Υιού του Θεού που είσαι εσύ και ταξιδεύεις για να μάθεις τι αγαπάς. Γιατί όσο είσαι μέσα στον Πατέρα, υποσυνείδητα, μη γνωρίζοντας τι είσαι, εκφράζεις το θείο ρήμα του ιδίου του Πατέρα. Ο Πατέρας, Θεός, λέει μόνο μία λέξη, αγαπώ. Αυτός γνωρίζει όμως. Εσύ που είσαι μέρος του, λες την ίδια λέξη χωρίς να αντιλαμβάνεσαι, να συνειδητοποιείς ότι προφέρεις τις ενώσεις των 5 υλών που αποτελείσαι και ταξιδεύεις προς το διάστημα πια με τον πρώτο παλμό. Ταξιδεύεις και φτάνεις στους κατώτερους κόσμους των υλών, των στερεών, των 3 διαστάσεων και αρχίζεις να βλέπεις γύρω σου έναν κόσμο παράξενο πρώτη φορά. Χρώματα, φυτά, δέντρα, πλάσματα που δεν ξέρεις τι είναι. Πρώτη φορά τα γνωρίζεις. Πρώτη φορά βγαίνεις από τον Πατέρα. Άσοτε, Τα άλλα κύτταρα έχουν μείνει μέσα, τα θεία, που αποτελούν την ιεραρχία του. Εσύ ταξίδεψες προς το νοητόν διάστημα του Πατέρα και βρήκες σε έναν κόσμο απερίγραπτο. Δεν έχεις λέξεις, δεν έχεις γλώσσα, δεν ξέρεις να μιλάς, δεν ξέρεις τι είναι ομιλία, δεν ξέρεις τι είναι ρήμα, δεν ξέρεις. Σκέπτεσαι μόνο, αλλά δεν ξέρεις επίσης ότι σκέπτεσαι. Έως ότου γίνεται η επέμβαση και μολύνονται οι μήτρες και λέει ο Θεός, εφόσον επέλεξε και παρασύρθηκε να κάνει την κίνηση εκείνη μέσα στον παράδεισο των ειδονών και της απόλαυσης, ιδού τώρα ο Αδάμ έγινε εις εξημών ή τα ωμέγα. Δηλαδή αφυπνίστηκε η διάκριση. Τη στιγμή που αρχίζει και διακρίνει, αρχίζει και η καταγραφή και η έκφραση. Είναι λοιπόν στον κόσμο που λέει αγαπώ, αγαπώ. Αυτό που φωνάζει εδώ κάτω στον κόσμο των 3 διαστάσεων και αισθάνεται να λέει τη λέξη αυτή, τη στιγμή που μπαίνει η διάκριση, αφυπνίζεται μέσα του, ψάχνει για προσδιορισμό. Αισθάνεται, πρώτα απ' όλα αισθάνεται το λάθος, την απόρριψη. Εάν δεν προϋπάρχει η απόρριψη και ο πόνος και η θλίψη, δεν μπορεί να γίνει κατανοητή η συγχώρηση της αγάπης του Θεού. Πρέπει να πληγωθείς
για να καταλάβεις την πρώτη σου κατάσταση πώς ήταν όταν δεν ήσουν πληγωμένος. Τώρα βέβαια γιατρεύεσαι, αλλά έχεις καταγράψει την εμπειρία του πόνου, της θλίψης, της απόρριψης. Έχει την Εύα. Και την έχει ανάγκη. Και η Εύα αυτόν και αυτός την Εύα. Τώρα πιάνουμε μεμονωμένο το θέμα και το βλέπουμε εμείς σαν ανώτερα όντα, παρακολουθώντας σε μία αρένα ένα τεχνητό γεγονός αφύπνισης συναισθημάτων. Και παρακολουθούμε το πείραμα. Εάν οι δυνάμεις, οι τέσσερις που ενώνονται μέσω της πέμπτης, πνεύμα, ίσον Θεός, νους, αν αυτές αφυπνίζονται μέσα μας βάσει του ότι πρώτα αισθανθήκαμε το μίσος, γιατί την αγάπη δεν την γνωρίζαμε, γιατί ήμασταν, πέφτοντας, τότε βλέπουμε από πού πέσαμε. Συγκρίνουμε με την ιδιότητα της διακρίσεως και λέμε αυτό είναι κακό, εκείνο είναι καλό. Εκεί ήταν ωραία. Αλλά πριν έρθω εδώ δεν ήξερα εκεί ότι ήταν ωραία, ούτε καν τι είναι το ωραίο. Αρχίζω να αισθάνομαι ότι κοντά στην Εύα αισθάνομαι ωραία. Πριν που η Εύα ήταν μέσα μου δεν αισθανόμουν τίποτα. Ούτε η Εύα. Γιατί και τα δύο είναι ένα. Αν δεν διασπούσε ο Θεός το άτομο, δεν θα γνώριζε τον εαυτόν του. Τι είναι. Διασπώντας το εγώ από θήλη σε άρεν, δημιουργείται άμεσα η έλξης. Κοιτάξτε τι σας είπα πρώτα, η πρώτη δύναμη παγκόσμια έλξης. Με τη διάσπαση αμέσως δημιουργείται η έλξη. Να θέλω να είμαι. Αυτή η ανάγκη είναι η παρουσία της αγάπης εξωτερικευμένη που δεν την γνώριζα πριν. Θέλω να είμαι κοντά σου, Εύα. Κι εγώ, Αδάμ. Μην ακούτε αυτά που γράφει η βίβλος και τέτοια, τα κλεμμένα. Όταν έγινε διάσπαση του ατόμου, ο Δίας διασπά το άτομο, τον άνθρωπο, υπήρξε ένα θλιβερό γεγονός. Τα αρχέτυπα πέθαιναν. Πώς? Το ένα προσκολάτο, στο άλλο αγκαλιά, για να αισθανθούν την πρώτη τους φύση, το ενιαίο, και δεν φρόντιζαν να θραφούν και πέθαιναν από ασιτεία. Εκεί λοιπόν συνεχίζεται το σχέδιο και αντί να ποιούν τους εαυτούς τους, αυτό σας το λέω πριν ακόμα γνωρίσει η Εύα τον Όφη, έτσι, αρχές, και δίδεται η δυνατότητα να υπάρχουν τα ενεργειακά κέντρα αναπαραγωγής και των δύο εν αγνία τους. Η έλξη των κέντρων του θήλεως με το άρεν, τα τσάκρας, τα κέντρα του, οι γονάδες κάτω, έλκουν το ανάλογο τους
διότι αυτά μέσα στο σώμα συνυπήρχαν. Αυτή η έλξη που γνωρίζουν τη στιγμή που διασπώνται τα κάνει να είναι αγκαλιασμένα και να πεθαίνουν από ασιτεία. Δεν φρόντιζαν να τρέφονται. Διαχωρίζοντας λοιπόν και βάζοντας μια ιδιαιτερότητα έλξεων και δημιουργώντας τον κύκλο της περίοδου στην γυναίκα, αλλάζουν και οι συμπεριφορές οι ψυχολογικές της γυναικός. Και σιγά σιγά αποχωρίζεται το ένα το άλλο και συζούν. Αυτή η έλξη που αισθάνθηκαν, επειδή μέσα τους υπάρχει και τα πάντα, όλα τα κέντρα τους, όλα τα κύτταρα συνδέονται και είναι προσκολλημένα, οι ομάδες κυττάρων, επειδή υπάρχει η δύναμη που λέγεται αγάπη και ενώνονται όλα αυτά, ενώ όταν φύγει η ψυχή, φεύγει η αγάπη, διότι η ψυχή την κουβαλάει, είναι και το πνεύμα, και μπαίνει σε εφαρμογή ο νόμος αποσύνθεσης. Οπότε πάλι η αγάπη λειτουργεί και τα ομοειδή κύτταρα της γέας έλκουν τα ίδια τους τα στοιχεία, έλκονται πάλι έλξεις, πάλι η έλξεις, μία από τις δυνάμεις. Ας πάμε λίγο στη δική μας εποχή. Εφόσον μέσα μας υπάρχει παντού ο Θεός και ο Θεός αγάπη εστί, ο κάθε άνθρωπος αγαπά, δηλαδή έλκεται αμοιβαία διαφορετικά με το κάθε είδος και ιεραρχικά διαφορετικά με τα μέλη της οικογένειάς του, με τους φίλους του, με τους γνωστούς, με τους ξένους, με τα ζώα, με τα φυτά. Έχουμε λοιπόν τώρα, προσέξτε, μπαίνουμε στο κυρίως και σοβαρότερο θέμα. Χαιρόμαστε όταν αγαπάμε, χωρίς να ξέρουμε τι είναι αυτό. Αισθανόμαστε την ευτυχία. Χαιρόμαστε να είμαστε κοντά στη μητέρα μας που είμαστε μικροί, στον πατέρα μας, στα ζωάκια. Έχουμε μια εφορία μέσα μας, μια υπέροχη συναισθηματική κατάσταση. Κάθε άνθρωπος μέσα του έχει μια γραμμή, ας την πούμε έτσι, ισοτροπική θα την πω. Αυτή η γραμμή είναι όπως το καρδιογράφημα που βλέπουμε στην οθόνη. Ανάλογα, επειδή έχουμε τα κέντρα μας μέσα, τα συναισθηματικά που λειτουργούν βάσει συναισθήματος, επιθυμίας, συγκίνησης και όλων των συναισθηματικών αυτών εκπομπών και έλξεων, κάθε τι, ανάλογα με τη φυσική του υπόσταση, δονείται από το μάτι και διεγείρει από αυτή τη γραμμή, η οποία αυτή η γραμμή είναι η Θεία Αγάπη και είναι ο Χριστός. Κάθε πράγμα που μας αρέσει, ανάλογα σηκώνεται, πάλεται αυτή η γραμμή που λέγεται αγάπη. Αν μας ικανοποιεί, θέλουμε συνέχεια, γιατί μας άρεσε πρώτη φορά που το είδαμε, μας άρεσε αυτό και το θέλουμε. Γιατί αυτή η ένταση, η παλμική, μας δίνει συναισθήματα ευχάριστα. Υπάρχει και το κάτω από τη γραμμή, έτσι. Ύφεση, δίεση, ήχη, ήχος.
το θέλουμε συνέχεια. Γιατί το θέλουμε συνέχεια και το αγοράζουμε? Γιατί κάθε φορά που το βλέπουμε μας δημιουργεί αυτόν τον παλμό ικανοποίησης. Όταν γνωρίζουμε τι είναι η μητέρα μας, που μεγαλώνουμε και είμαστε κοντά, αυτό, ο παλμός πάει πιο πάνω. Πιο πάνω, συνέχεια. Και όσο μεγαλώνουμε και συνηθίζουμε την παρουσία, ανεβαίνει. Αυτό μας δίνει ικανοποίηση σε εμάς προσωπικά, ατομικά. Τον πατέρα μας το ίδιο, την αδελφή μας διαφορετικά. Τον πατέρα διαφορετικά, είναι συχνότητες. Το φίλο διαφορετικά, τη φίλη διαφορετικά. Μία που αγαπάμε πάει πολύ. Την αδελφή, τον πατέρα, τη μητέρα, το σκυλάκι, τα έχω. Υπάρχουν στη ζωή μου. Η κοπέλα που αγαπάω, που γνώρισα, γιατί μπαίνει και το δημιουργικό στοιχείο, η αναπαραγωγή, τα κάτω κέντρα. Με τους γονείς και την αδελφή δεν συμβαίνουν αυτά. Εδώ βλέπω κάτι άλλο. Άρα αυξάνεται περισσότερο ο παλμός. Αυτός όμως ο παλμός που αυξάνεται λόγω των ερεθισμάτων που με περιβάλλουν είναι ο ίδιος ο Θεός. Ο Θεός αφυπνίζεται με διάφορες συχνότητες λόγω των εξωτερικών ερεθισμάτων. Δεν αγαπώ τη Μαρία που τα έχω μαζί της. Η Μαρία μου διεγείρει την ιδιαίτερη συχνότητα που με κάνει και αισθάνομαι διαφορετικά από τους άλλους συγγενείς, φίλους, φίλες. Μου διεγείρει εκείνη τη συχνότητα. Δεν αγαπώ τη Μαρία. Δεν αγαπώ τη μητέρα μου. Δεν αγαπώ τον πατέρα μου. Αγαπώ αυτό που έχω μέσα μου και λέγεται Χριστός. Αυτό αντιλαμβάνομαι ότι με κάνει και αισθάνομαι έτσι. Ο ίδιος ο Θεός. Αυτά είναι ερεθίσματα. Όταν καταλάβετε αυτό που σας λέγω, θα δείτε ότι η αγάπη μέχρι σήμερα των ανθρώπων από την αρχή της δημιουργίας του είναι καθαρά εγωιστική. Θέλει την Ιωάννα, θέλει την Γκέτη, τη θέλει δίπλα του γιατί αυτή τον κάνει, του διεγείρει το συναίσθημα και την συχνότητα τάδε αυτού που τον κάνει και χάνεται. Η ηρωίνη τεχνητά του διεγείρει πάλι την αγάπη που είναι ο Θεός, αλλά λανθασμένος ο τρόπος, γιατί είναι ενέργεια. Η κόκα, η ηρωίνη, τα ναρκωτικά, και δονείται από τη γραμμή προς τα κάτω, δίεση, αρνητικά. Αν λοιπόν εγώ θέλω τη Μαρία, γιατί θέλω τη Μαρία ή γιατί θέλω την Ελένη? Γιατί η Ελένη με κάνει και ζω και αισθάνομαι ωραία. Άρα δεν αγαπώ την Ελένη, αγαπώ την διέγερση που μου προκαλεί αυτό το πρόσωπο, αυτή η προσωπικότητα, και ως ότου καταλάβω τι είναι αυτή προσωπικότητα, τι είναι αυτό που μου συμβαίνει, την παντρεύομαι, ζούμε μαζί και μας διαβάζει ο ιερέας, μέγα μυστήριο ο γάμος, τα δύο η σάρκα μία. Τι λες? Τα δύο η σάρκα μία. Επανακύκλωση.
του Ερμαφρόδιτου, του αγγελικού στοιχείου μου. Για να μην τρέχω και στενοχωριέμαι και υποφέρω, την παντρεύομαι, με παντρεύεται, συζούμε και έχουμε μία συνεχή παρουσία για να διεγείρεται αυτό το οποίο μας έκανε να θέλουμε ο ένας τον άλλον. Στην ουσία είμαστε εγωιστές και οι δύο. Όταν φεύγει κάτι που αγαπάς, δεν κλαις για αυτό που έφυγε. Κλαις γιατί έπαψε η αφορμή που σου δημιουργούσε το συναίσθημα αυτό να υπάρχει. Και θλίβεσαι. Και έως ότου η άβρα σου επανέλθει στην πρώτη της κατάσταση, περνάει χρόνος, γιατί η μία άβρα με την άλλη άβρα του ανθρώπου επηρεάζονται, αλληλοδιαχέονται οι δυνάμεις, και όταν φύγει το ένα και μείνει το άλλο, έχει τα κενά. Τα κενά. Αυτά τα κενά τείνουν να κλείσουν μοριακά η άβρα με το πέρασμα του χρόνου. Γι' αυτό και λένε ο χρόνος είναι γιατρός. Δεν είναι γιατρός ο χρόνος. Είναι το διάστημα που χρειάζεται να επανέλθει σε αρμονική ισορροπία η άβρα σου, όπως ήταν πριν γνωρίσεις την Γιαννούλα ή το Δημήτρη. Τη μάνα σου πάλι το ίδιο την αγαπάς. Τον πατέρα σου, την αδελφή σου, τα ζωάκια διαφορετικά, όλα έχουν μία ιδιοσυχνότητα. Όμως αυτό που με κάνει εμένα και αισθάνομαι ωραία είναι αυτό που αισθάνομαι εγώ μέσα μου. Άρα τα ερεθίσματα τα έχω ανάγκη για να μου αφυπνίσουν μέσα το Χριστό, τη Θεία Δύναμη, τη Θεία Παρουσία. Πριν έλεγα αγαπώ, αφού περάσω από το σύστημα των ανθρώπων και των ζώων και ανέβω πιο ψηλά, τότε δεν λέω αγαπώ, λέω σ' αγαπώ, εσένα αγαπώ. Ποιος? Εγώ τι? Εγώ εσύ εγώ και εσύ εν εσμέν. Έχεις επιτύχει την αποστολή σου και έχεις πάψει να αγαπάς εγωιστικά τον εαυτόν σου. Όταν φτάσεις και γνωρίσεις αυτό που σας λέω, δεν θα αγαπάς ασυνείδητα και υποσυνείδητα το ερέθισμα, διότι έχεις καταλάβει ότι μέσα σου έχει ξυπνήσει ο Χριστός. Οπότε εκεί αγαπάς αυτό που ήταν αιτία να σε κάνει να ξυπνήσει η συνειδητότητα του Θείου μέσα σου. Γι' αυτό και λέει ο Χριστός να συγχωρείτε αυτούς που σας μισούν, διότι αυτός μπήκε εκεί για να σε κάνει εσένα να αντιδράσεις ανάλογα. Αυτός έχει μπει σε μια κατάσταση χρέους. Εσύ, εάν δεν συνειδητοποιήσεις ότι μέσα σου υπάρχει αγάπη και να τον συγχωρήσεις, διότι ο Χριστός Θεός συγχωρεί, και όταν έχει αφυπνιστεί μέσα σου ο Χριστός, δεν συγχωρεί ο Παναγιώτης. Διαμέσου του Παναγιώτη το χριστικό στοιχείο συγχωρεί το Βαγγέλη ή τη Δέσποινα. Τότε, αφού πια σέβεσαι όλα τα ερεθίσματα, πατέρας, μητέρα, παιδί, σκυλάκια, αδερφή, φίλος, θείος, συγγενής, έχεις καταλάβει ότι όλα αυτά είναι διαφορετικές συχνότητες που σου αφυπνίζουν μέσα σου το θείο,
τότε τους σέβεσαι όλους, τους ευχαριστείς όλους και τότε αγάπα των πλησίων σου που ήταν η αφορμή, το ερέτισμα να αφυπνιστεί ο Χριστός μέσα σου, ως εαυτόν. Τότε αγάπησέ τον σαν τον εαυτόν σου. Αν δεν γνωρίζεις αυτά που σας είπα σήμερα, άνθρωπε, γι' αυτό ο πλανήτης πάει κατά διαόλου, διότι χρησιμοποιούν την δύναμη της έλξης εγωιστικά με κεφαλαία στον ουρανό και οι μεν και οι δε, εγκλωβίζουν ο ένας τον άλλον με την αγάπη, με τις ζήλιες, γιατί κοίταξες άλλον, μη σου την πάρει άλλος και χάσεις το ερέθισμα που σε κάνει και αισθάνεσαι αυτό που αισθάνεσαι. Μπαίνει η ζήλια, άλλα συναισθήματα, μην τη χάσεις, προκειμένου να την πάρει ο άλλος, σε σκοτώνεις. Την αγαπούσαμε. Όλη η αγάπη στον πλανήτη είναι καθαρά εγωιστική. Όλοι αγαπούν μόνον για να προσφέρουν στον εαυτόν τους ικανοποίηση. Δένονται και κάνουν τα πάντα, δώρα, πράγματα, θυσίες, για να μην χάσουν το ερέθισμα το εξωτερικό που τους διέγειρε αυτήν την συναισθηματική συχνότητα. Ποιανού? Του Θείου, του Θεού, του Θεού. Όταν καταλάβετε αυτά που σας λέω, τότε, γιατί πολλές φορές γράφω μέσα στο Facebook και παντού, μην αγαπάτε ό,τι κάνετε, αγαπάτε να κάνετε. Το αγαπώ να κάνω πάει να πει ότι είσαι ολοκληρωμένη αγάπη και κάνεις μόνο αγαπώντας. Δεν χρειάζεται να παίρνεις, δίνεις μόνο, δίνεις. Δεν παίρνεις, είσαι γεμάτος. Δίνεις, προσφέρεις. Και λέει ο Χριστός, είναι προτιμότερο να δίνετε παρά να παίρνετε. Διότι ακριβώς από κάπου αλλού όχι θα πάρεις, από κάπου αλλού πια είσαι συνδεδεμένος. Όπως ο ήλιος δίνει, δεν παίρνει, βέβαια επιστρέφουν πίσω τα φωτόνι, την αντανάκλαση. Όμως κοιτάξτε, από ένα κερί, Μεγάλο Σάββατο, ανάβουν 1.000.000 κεριά, χωρίς να μειωθεί η φλόγα, η διάσταση της φλόγας του κεριού. Δεν μικραίνει γιατί ανάψανε 1.000 κεριά. Όχι, διατηρείται, αλλά δίνει το ίδιο. Όλα αυτά τα κεριά, οι φλόγες, δεν είναι ένα και το αυτό με την αρχική φλόγα? Αν λοιπόν αυτός είναι ο πατέρας ή ο άνθρωπος που έχει την αγάπη και δίνει αγάπη, όλοι αυτοί είναι ιοί του Θεού, ιοί της αγάπης, είναι ολοκληρωμένη αγάπη πια, είναι φλόγες. Και όταν πάτε στην εκκλησία και ανάβετε κερί, έχετε να αναρωτηθεί γιατί ανάβετε κερί? Διότι η φλόγα συμβολίζει το όλον το δικό σας. Το κερί είναι το σώμα, το φυτίλι είναι η ψυχή, η φωτιά είναι το πνεύμα, και αφιερώνεστε με ένα κερί τρισυπόστατα ότι όλο αυτό που σου προσφέρω είμαι εγώ, τα σα εκ των σών, σύ προσφέρομαι.
πιστεύω, βλέποντας αυτή την εκπομπή πολλές φορές, να βάλετε ένα